Πρέπει να είναι μαζί μας ο δάσκαλος, ο κύριος Μαυροδόντης. Ωραίο, πειρατικό. Χαράλαμπος Μαυροδόντης. Δάσκαλος στο Δημοτικό στα Λαγινά. Καλημέρα κύριε Χαράλαμπε, κύριε Μαυροδόντη. Πολύ καλημέρα σας, γεια σας. Και ευχαριστούμε για την ευκαιρία που μας δίνετε. Να είστε καλά, είμαστε πολύ χαρούμενοι κάθε φορά που διαβάζουμε ανάλογες ειδήσεις, να το ξέρετε, έτσι. Κάθε φορά. Δεν το γνωρίζουμε. Εγώ είμαι και λίγο εντυπωσιασμένος, θέλω να σας πω την αλήθεια. Δηλαδή θα ήθελα να μας πείτε πώς γίνεται τώρα, τα παιδιά τι ηλικία έχουν. Τα παιδιά είναι έκτη τάξη. Οπότε μιλάμε κοντά στα 12 χρόνια. Να πούμε ότι τα παιδιά πήραν βραβείο στη ρομποτική. Ναι, θα το πούμε σε λίγο αυτό. Ναι, πήραν βραβείο στη Κεντρική Μακεδονία, πρώτη θέση δηλαδή ανάμεσα σε δεκάδες σχολεία, σε ένα διαγωνισμό που έγινε με αρκετές συμμετοχές, οι οποίες αρκετές ήταν και άξιζες πάρα πολύ. Όλα τα παιδιά φυσικά άξιζαν, αλλά πραγματικά ο ανταγωνισμός ήταν πολύ όμορφος και σκληρός. Καλό είναι να μαθαίνουν από μικρά σε σκληρό ανταγωνισμό, καλό δεν είναι? Νομίζω ότι είναι καλό. Εξάλλου όλοι θέλουμε ανταγωνιστικότητα για τη χώρα, για να αλλάξουμε κάτι. Λέμε δεν παράγουμε, λέμε ότι έχουμε μυαλά. Η ρομποτική δίνει την ευκαιρία τα μυαλά αυτά να δημιουργήσουν από μικρή ηλικία. Και αυτό δίνει φτερά όταν μεγαλώσουν τα παιδιά. Έτσι. Είναι κανένα, δηλαδή, θέλω να πω, πώς γίνεται τώρα αυτό? Έχετε εργαστήριο στο σχολείο, εσείς έχετε κάποιες γνώσεις ειδικές, υπάρχει κάποιος δάσκαλος ο οποίος αναλαμβάνει αυτό το κομμάτι γιατί ξέρει κάτι παραπάνω? Πώς γίνεται? Κοιτάξτε, το μικρόβιο, ας πούμε, ποιος το έβαλε στο σχολείο για αυτή την ιστορία? Εντάξει, εγώ νομίζω ότι το έβαλε το μικρόβιο. Εσείς, αλλά επηρεασμένος ίσως από περίπου τα 15 χρόνια που είχα στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση, που είδα ότι ήδη εκεί είχαν αρχίσει κάποιες δράσεις εκπαιδευτικής ρομποτικής. Είδα και έζησα στα επόμενα χρόνια, όχι μόνο εγώ, όλοι δηλαδή, δεν χρειάζεται να είναι κάποιος πολύ ψαγμένος, δεν περί αυτό λόγο. Είδαμε ότι αυτό το πράγμα κατέβαινε όσο πήγαινε σε ηλικία, τα εργαλεία προγραμματισμού αυτών των μηχανημάτων και η ευκολία χρήσης των μηχανημάτων αυτών, τα οποία ήταν κάποια μορφής Lego ειδικά για παιδάκια, είδαμε ότι έδιναν τον έλεγχο και σε μικρά παιδιά ακόμα. Μάλιστα στο συγκεκριμένο διαγωνισμό με πληροφόρησαν οι διοργανωτές ότι δέχτηκαν πιέσεις από Τετάρτη Δημοτικού να έχουν συμμετοχές. Φανταστείτε, εμείς ήμασταν έκτη. Οπότε και αυτό πραγματικά πολύ ευχάριστο. Τα παιδιά μπορούν να δημιουργήσουν και να χρησιμοποιήσουν τον υπολογιστή, και τώρα όχι μόνο τον υπολογιστή αλλά και μηχανηματάκια, κινητήρες, αισθητήρες, για να φτιάξουν κατασκευές που ονειρεύονται. Ωραία, αυτά από πού τα προμηθεύεστε? Επειδή είμαι του ζητήματος λίγο, δηλαδή από καταστήματα RC και τα λοιπά, πού τα βρίσκετε? Κοιτάξτε, όλοι ξέρουν ότι είναι σχεδόν μονοκρατορία η Lego η εταιρεία, η οποία φτιάχνει δύο είδη ρομποτικά kit, ένα μεγάλο, δεν ξέρω αν πρέπει να πω το είδος, που λέγεται Mindstorms, και ένα για μεγάλα παιδιά κάπως ζώρικο, αλλά και ένα δεύτερο που λέγεται WeDo, που είναι για μικρά παιδάκια δημοτικού, πιο απλοϊκό. Lego WeDo, το διαβάζαμε την προηγούμενη εβδομάδα αυτό. Ακριβώς. Εμείς διαλέξαμε το Lego WeDo. Αλλά η αλήθεια είναι ότι υπάρχουν τρόποι η ρομποτική και με ακόμα μικρότερο κόστος να χρησιμοποιηθεί με άλλα συστήματα που λέγονται Arduino κλπ. Σήμερα φύγαμε από την εποχή που απαιτείται απαραίτητα τόσο μεγάλο κόστος. Δηλαδή φανταστείτε ότι εμείς αυτό το διαγωνισμό ξοδέψαμε περίπου 15 ευρώ, από την άποψη ότι το Lego WeDo το ρομποτικό μας το χορήγησε, και σε εκατοντάδες άλλα σχολεία, ο χορηγός της διοργάνωσης που ήταν ο Τέκος Μοτέ. Ήταν ο Τέκος Μοτέ. Ήταν σπόνσορας της διοργάνωσης. Να ρωτήσω τι κατασκευάσανε τα παιδιά, ποια ήταν η κατασκευή τους? Το αποτέλεσμα της κατασκευής, να σας πω, ήταν καταρχήν από συζήτηση που κάναμε τα δύο τμήματα της έκτης, καταλήξαμε να φτιάξουμε δηλαδή ήταν ιδέα των παιδιών, ένα ρομποτικό τελεφερίκ. Το θέμα του διαγωνισμού ήταν η δική μου πόλη. Εντάξει, τα Λαγινά δεν έχουν τελεφερίκ. Ονειρευτήκαμε ότι θα ήταν ωραίο να είχαμε ένα τελεφερίκ και φτιάξαμε. Κύριε Μαυροδόντη, εδώ ο Δήμαρχος, μάλλον αν θυμάμαι καλά, ο κύριος Αρβανιτίδης είχε πει πριν από κάνα 2 χρόνια ότι η Θεσσαλονίκη χρειάζεται ένα τελεφερίκ από την Άνω Πόλη στο Λευκό Πύργο. Και ίσως να προχωρήσει κιόλας. Εγώ νομίζω ότι δεν είχα ακούσει αυτή την ιδέα. Θα ήταν πραγματικά ωραία. Αλλά εμείς υποτίθεται ότι για τη δική μας πόλη ονειρευτήκαμε το τελεφερίκ αυτό και το φτιάξαμε. Άρεσαν οι τεχνικές λεπτομέρειες αυτού του πράγματος. Άρεσε ότι κάποια μυαλά παιδικά και κάποια χέρια φτιάξαν και συναρμολογήσαν και υλοποιήσαν κάποια πράγματα. Πάνω σε μια ξύλινη τάβλα στην ουσία είχαμε 2 βαγονάκια τα οποία πήγαιναν πέρα δόθε συγχρονισμένα, με ομιλία, με αναγνώριση ομιλίας. Έβγαινε και σε εσάς, μπράβο, και στα παιδιά για τη φαντασία, τη δημιουργικότητα, για όλα. Και μάλιστα να πούμε ότι είναι και το δεύτερο βραβείο που παίρνει το σχολείο, έτσι, γιατί πήρε και ένα άλλο βραβείο στη διάρκεια του μαθητικού φεστιβάλ ρομποτικής. Σωστό. Ήταν ο πρώτος διαγωνισμός που λάβαμε μέρος. Εκεί κερδίσαμε και με την έξυπνη ιδέα, αλλά και με την καλή υλοποίηση της ιδέας, πιστεύω, που σκεφτήκαμε και φτιάξαμε ένα ρομποτικό φλιπεράκι.
ένα κανονικό φλιπεράκι το οποίο ελεγχόταν μέσω υπολογιστή και ήταν και κάτι που διασκέδαζαν τα παιδιά παίζοντας το παιχνίδι που φτιάξαν τα ίδια. Με αισθητήρες, έτσι. Ήδη από την 5η τάξη, σχεδόν σε όλα φαντάζομαι ότι όλοι οι συνάδελφοι το κάνουν, προβλέπεται και εγώ διδάσκω για παράδειγμα, όχι μόνο εγώ, όλοι οι συνάδελφοι νομίζω, βιντεοπαιχνίδια με προγραμματισμό. Με μια γλώσσα που λέγεται Scratch. Δηλαδή τα παιδιά πλέον διδάσκονται μαθήματα τεχνολογίας, της πληροφορικής στην περίπτωσή μας. Πράγματα που δεν θα μπορούσαμε να τα σκεφτούμε πριν 20 χρόνια ή όταν εμείς ήμασταν μικροί. Δηλαδή τα παιδιά κατασκευάζουν με δικό τους προγραμματισμό τα δικά τους παιχνίδια. Απλά κύριε Μαυροδόντη, δεν ξέρω πότε γεννηθήκατε, πότε είστε γεννημένος, τι ηλικία έχετε? Εγώ γεννήθηκα το 71, οπότε είμαι... Το 71, άρα πρόλαβες λίγο ξυλογλυπτική που κάναμε εμείς στο δημοτικό και από την ξυλογλυπτική πήγαμε στη ρομποτική, έτσι, φοβερή. Να πω την αλήθεια, πιστεύω ότι ήμασταν λίγο καλύτερη γενιά από την άποψη ότι ζήσαμε και την εποχή χωρίς τεχνολογία, άρα εκτιμήσαμε τις ευκολίες της τεχνολογίας όταν μας τις προσέφεραν. Δηλαδή είδαμε πραγματικά τι σημαίνει να έχουμε κινητό, να έχουμε υπολογιστή στο σπίτι, η ευκολία χρήσης των υπολογιστών με τα παράθυρα κλπ. Πολύ ωραία. Λοιπόν, Τελεφερίκ, το οποίο παρουσιάζει από ό,τι διαβάζω στο διαδίκτυο ενδιαφέροντα τεχνικά χαρακτηριστικά, δύο βαγόνια τα οποία κινούνται συγχρονισμένα σε αντίθετες κατευθύνσεις, με αυτόματο σταμάτημα των αισθητήρας απόστασης αντιληφθεί την άφηξη βαγονιού στο σταθμό, ξεχωριστό νήμα στήριξης και κίνησης και φωνητικό έλεγχο. Αυτά φτιάξαν τα πιτσιρίκια από το Δημοτικό των Λαγινών. Και πάλι συγχαρητήρια κύριε Μαυροδόντη, πάντα τέτοια, πάντα επιτυχίες. Ευχαριστώ πολύ. Απλά έχουμε τη συνέχεια 28 του μηνός όπου θα χτυπηθούμε με τους καλύτερους της Ελλάδος, γιατί από τις 12-13 περιφέρειες όλοι θα πάμε στην Αθήνα να διαγωνιστούμε εκεί 28 Μαρτίου. 28 Μαρτίου. Καλή επιτυχία. Ευχόμαστε τα καλύτερα κύριε Μαυροδόντη. Θα επικοινωνήσουμε και πάλι. Πολύ. Να είστε καλά. Ανάλογη επιτυχία ευχόμαστε για να τα πούμε και πάλι. Να είστε καλά, να είστε καλά. Πολύ ωραίος. Ωραίος δάσκαλος. Ωραίος δάσκαλος. Τι να πεις τώρα, να το ανοίξει το θέμα. Φαίνεται ο άνθρωπος και από τον τρόπο που κινείται, που μιλάει. Και... προπονητής, έτσι. Γιατί έτσι τους χαρακτηρίζουν τους επικεφαλείς αυτών των ομάδων, προπονητές. Λοιπόν, πάμε και στα πρωτοσέλιδα.